Τώρα φτιάχνω τυρί. Αυτό θα γίνει τυρόπιγμα τώρα εδώ. Και το τυρόγανο θα είναι πάνω και κάτω θα είναι το τυρί. Βλέπετε το τυρί έχει αρχίσει και πίζει τώρα. Έχω ρίξει αντί για πιτιά, έχω ρίξει μπρούσα, έτσι λεμόνι. Εγώ ρίξα ξύδι μέσα. Του ίδιου, δεν πειράζει. Απλώς να υπάρχει οξύτητα για να βγει η καζεΐνη από το γάλα. Το γάλα το βράζω στους 80 βαθμούς. Όχι παραπάνω. Θα το αφήσω τώρα να κατακαθίσει το τυρί και να μείνει το τυρόγαλο. Άστο να ηρεμήσει λίγο και τα ξαναλέμε. Εδώ έχω φτιάξει γαρίδες με πεπονάκι, σαν μαγιστράκι ψηλό. Και εδώ έχω φτιάξει γευτοχάστικα με σπανάκι. Μακαρόνια σουφλιτά. Σφραγγίξαμε το τυρί, όπως βλέπετε εδώ. Εδώ είναι το τυρόγαλο. Τώρα θα ρίξω μέσα βούτυρο. Όταν θα τελειώσει το βίντεο θα είναι έτοιμο το τυρί. Και θα ρίξω κοινωνικά μέσα για να πάρουμε το τελικό αποτέλεσμα. Hello, my friend, I'm coming soon at your home to celebrate my new face from past. Θα το πατήσω και θα είναι μούρλια. Από μένα ένα μεγάλο ευχαριστώ για την παρακολούθηση του βίντεο. Τώρα το τυρί μας είναι έτοιμο. Σας εύχομαι να φτιάξετε και